Μάθημα 1. Υγιείς συνήθειες. Τρώτε περισσότερα φρούτα και λαχανικά τελευταία. Ναι, έχω. Έχω παρατηρήσει μεγάλη διαφορά στα επίπεδα ενέργειάς μου από τότε που ξεκίνησα. Είναι υπέροχο να το ακούς. Τι είδους αλλαγές έχετε παρατηρήσει? Νιώθω πιο σε εγρήγορση κατά τη διάρκεια της ημέρας και δεν κουράζομαι τόσο τα απογεύματα. Αυτό είναι φοβερό. Είναι εκπληκτικό πόσο μικρές αλλαγές μπορούν να έχουν τόσο μεγάλο αντίκτυπο. Οριστικά. Κοιμήθηκα επίσης καλύτερα, κάτι που είναι τεράστιο μπόνους. Ακούγεται σαν να επωφελείστε πραγματικά από αυτό. Ποιο είναι το αγαπημένο σου φρούτο ή λαχανικό τώρα? Μου άρεσαν τα αβοκάντο και το σπανάκι. Είναι τόσο ευέλικτα και θρεπτικά. Θα πρέπει να τα δοκιμάσω. Ευχαριστώ για την έμπνευση. Μάθημα 2. Ανησυχίες για τις θεωρήσεις. Είμαι λίγο νευρικός για την πτήση ανταπόκρισης και τη διαδικασία έκδοσης βίζας. Τι γίνεται αν υπάρχει καθυστέρηση? Μην ανησυχείτε, συνήθως επεξεργάζονται τις βίζες αρκετά γρήγορα κατά τη διάρκεια των διακοπών. Πραγματικά, δεν το έχω ξανακάνει αυτό, οπότε δεν είμαι σίγουρος τι να περιμένω. Είναι συνηθισμένο για διεθνείς ταξιδιώτες. Το προσωπικό της αεροπορικής εταιρείας θα σας καθοδηγήσει σε αυτό. Αυτό είναι μια ανακούφιση. Απλώς δεν θέλω να χάσω την επόμενη πτήση μου λόγω γραφειοκρατίας. Εφόσον έχετε όλα τα έγγραφά σας έτοιμα, θα πρέπει να πάει ομαλά. Θα τα ελέγξω όλα πριν φύγω. Ευχαριστώ που ηρεμήσατε τα νεύρα μου. Κανένα πρόβλημα. Ασφαλή ταξίδια και απολαύστε το ταξίδι σας. Όλα πάνε όπως είχε προγραμματιστεί. Μάθημα 3. Ασφάλεια ταξιδιού. Έχετε εξετάσει τυχόν προφυλάξεις ασφαλείας για το επερχόμενο ταξίδι μας? Ναι, το έχω σκεφτεί. Είναι πάντα καλό να είσαι προετοιμασμένος, ειδικά όταν ταξιδεύεις με συνταξιδιώτες. Οριστικά. Σκεφτόμουν ότι έπρεπε να κρατήσουμε αντίγραφα των διαβατηρίων και των σημαντικών εγγράφων μας. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Θα συσκευάσω επίσης ένα μικρό κουτί πρώτων βοηθειών για κάθε ενδεχόμενο. Καλή κλίση. Τι γίνεται με το να παραμείνετε συνδεδεμένοι? Πρέπει να πάρουμε τοπική κάρτα SIM. Ναι, αυτό είναι απαραίτητο για πλοήγηση και καταστάσεις έκτακτης ανάγκης. Θα ερευνήσω τις καλύτερες επιλογές. Θα πρέπει επίσης να συμφωνήσουμε για ένα σημείο συνάντησης σε περίπτωση που χωρίσουμε. Απολύτως. Πρώτα η ασφάλεια, ειδικά σε άγνωστα μέρη. Νιώθω καλύτερα γνωρίζοντας ότι είμαστε στην ίδια σελίδα. Ας κάνουμε αυτό το ταξίδι διασκεδαστικό και ασφαλές. Μάθημα 4. Η κληρονομιά του Μπαθούν. Γνωρίζατε ότι για μερικά χρόνια μετά τον Μπαθούν, αφοσιώθηκε στη θεραπεία ασθενών με φυματίωση? Ναι, διάβασα γι' αυτό. Είναι εκπληκτικό πόσο πολύ συνέβαλε στην ιατρική εκείνη την περίοδο. Ήταν πραγματικά αφοσιωμένος. Η φυματίωση ήταν ένα τόσο διαδεδομένο ζήτημα τότε. Είναι ενθαρρυντικό πως χρησιμοποίησε τις δεξιότητές του για να βοηθήσει τόσους πολλούς ανθρώπους, ακόμη και σε δύσκολες συνθήκες. Το έργο του έθεσε τα θεμέλια για σύγχρονες θεραπείες. Του χρωστάμε πολλά. Απολύτως. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε φιγούρες σαν αυτόν που έκαναν τέτοια διαφορά. Αναρωτιέμαι αν υπάρχουν βιβλία ή ντοκιμαντέρ για τη ζωή του. Μάλλον υπάρχουν. Θα πρέπει να το εξετάσουμε και να μάθουμε περισσότερα για το ταξίδι του. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η ιστορία του αξίζει να τη μοιραστούμε και να τη θυμόμαστε.
Μάθημα 5. Το ταξίδι της Ποκαχόντας. Γνωρίζατε ότι η Ποκαχόντας παρέμεινε φίλος της αποικίας και μάλιστα παντρεύτηκε τον Τζον Ρόλφ, έναν από τους απίκους. Ναι, θυμάμαι ότι το διάβασα. Έπαιξε τόσο σημαντικό ρόλο στη γεφύρωση των πολιτισμών. Είναι συναρπαστικό πως ταξίδεψε στην Αγγλία το 1616. Μπορείτε να φανταστείτε πως ήταν αυτό για εκείνη. Πρέπει να ήταν συντριπτική, αλλά και μια απίστευτη εμπειρία. Ήταν ένα τέτοιο σύμβολο ειρήνης και κατανόησης σε μια ταραγμένη περίοδο. Η ιστορία της είναι μια υπενθύμηση της σημασίας της ενσυναίσθησης και της σύνδεσης. Αναρωτιέμαι πως θα ήταν διαφορετική η ζωή της αν δεν είχε κάνει αυτά τα βήματα. Είναι δύσκολο να πει κανείς, αλλά η κληρονομιά της συνεχίζει να εμπνέει τους ανθρώπους ακόμα και σήμερα. Απολύτως. Είναι μια αληθινή ιστορική προσωπικότητα που αξίζει να θυμόμαστε. Μάθημα 6. Περιπέτειες στο νησί. Ποιες δραστηριότητες πιστεύετε ότι πρέπει να κάνουμε όταν φτάσουμε εκεί? Απολύτως κολύμβηση με αναπνευστήρα και καταδύσεις. Ο υποβρύχιος κόσμος εκεί υποτίθεται ότι είναι απίστευτος. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω τις καταδύσεις. Είναι κάτι που πρέπει να κάνετε. Οι κοραλιογενείς ύφαλοι και η θαλάσσια ζωή κόβουν την ανάσα. Τι γίνεται με άλλες δραστηριότητες? Υπάρχουν μονοπάτια πεζοπορίας ή πολιτιστικοί χώροι? Ναι, υπάρχουν πολλές επιλογές. Μπορούμε να εξερευνήσουμε την ιστορία και τη φυσική ομορφιά του νησιού. Αυτό το ταξίδι θα είναι γεμάτο περιπέτεια. Δεν μπορώ να περιμένω. Το ίδιο και εδώ. Ας κάνουμε μια λίστα για να μην χάσουμε τίποτα. Φοβερή ιδέα. Αυτό θα μείνει αξέχαστο. Μάθημα 7. Πρόγνωση βροχών. Πιστεύετε ότι η βροχή θα κρατήσει πολύ? Η πρόβλεψη δεν είναι πάντα ακριβής. Δύσκολο να το πω. Μπορεί να ξεκαθαρίσει μέχρι το απόγευμα, αλλά θα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για κάθε ενδεχόμενο. Ήλπιζα να περάσω τη μέρα σε εξωτερικούς χώρους. Ίσως μπορούμε να βρούμε δραστηριότητες σε εσωτερικούς χώρους ως εφεδρικό. Αυτό είναι ένα καλό σχέδιο. Υπάρχει ένα μουσείο κοντά που θα μπορούσαμε να επισκεφτούμε αν δεν σταματήσει. Έχω ακούσει υπέροχα πράγματα για αυτό το μέρος. Θα μπορούσε να είναι μια ωραία αλλαγή ρυθμού. Ακριβώς. Μπορούμε ακόμα να αξιοποιήσουμε στο έπακρο την ημέρα, βρέχει ή λάμπει. Έχεις δίκιο. Η ευελιξία είναι το κλειδί όταν ο καιρός δεν συνεργάζεται. Ας παρακολουθούμε τον ουρανό και ας αποφασίσουμε καθώς προχωράμε. Καλό ακούγεται. Σε κάθε περίπτωση, θα είναι μια διασκεδαστική μέρα. Μάθημα 8. Ατεχνικά προβλήματα. Φυσικά, ποιο φαίνεται να είναι το πρόβλημα? Δεν μπορώ να το ανοίξω. Δοκίμασα τις συνήθεις μεθόδους, αλλά τίποτα δεν λειτουργεί. Αυτό είναι απογοητευτικό. Έχετε ελέγξει αν υπάρχει ενημέρωση σφάλμα? Ναι, το έκανα. Όλα φαίνονται ενημερωμένα, αλλά ακόμα δεν ανταποκρίνονται. Ίσως η επανεκκίνηση της συσκευής θα μπορούσε να βοηθήσει. Μερικές φορές αυτό διορθώνει το πρόβλημα. Θα το δοκιμάσω. Ευχαριστώ για την πρόταση. Κανένα πρόβλημα. Εάν αυτό δεν λειτουργήσει, μπορούμε να αναζητήσουμε μερικές συμβουλές αντιμετώπισης προβλημάτων. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Η τεχνολογία μπορεί να είναι τόσο δύσκολη μερικές φορές. Πραγματικά μπορεί. Ας το καταλάβουμε αυτό μαζί. Μάθημα 9. Οικολογικό φαγητό. Έχετε ακούσει για τις φάρμες που παράγουν οικολογικά αγνά και υψηλής ποιότητας τρόφιμα?
Ναι, νομίζω ότι πρέπει να στείλουν τα προϊόντα τους σε σχολεία και παιδικά προγράμματα. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Θα προωθούσε την υγιεινή διατροφή από νεαρή ηλικία. Ακριβώς. Τα παιδιά θα ωφελούνταν τόσο πολύ από τα φρέσκα, θρεπτικά γεύματα. Θα μπορούσε επίσης να τους διδάξει για τη βιωσιμότητα και την προέλευση της τροφής τους. Αυτό είναι ένα τόσο σημαντικό μάθημα. Είναι win-win για όλους. Ελπίζω περισσότερα αγροκτήματα και σχολεία να αρχίσουν να συνεργάζονται σε πρωτοβουλίες όπως αυτή. Και εγώ επίσης. Είναι ένα βήμα προς ένα πιο υγιές μέλλον για την επόμενη γενιά. Απολύτως. Οι μικρές αλλαγές μπορούν να έχουν μεγάλο αντίκτυπο. Μάθημα 10. Μαγειρικό χάος. Μάλλον ναι. Ναι, απάντησα. Πρώτα, η μαμά μου λέει να βγάλω τα μαγειρικά, οπότε βγάζω το μίξερ και... Περίμενε, τι έγινε μετά, όλα πήγαν ομαλά. Όχι ακριβώς. Έριξα κατά λάθος παντού αλεύρι, και έγινε χάος. Όχι. Αλλά αυτό είναι μέρος της διασκέδασης, σωστά, η μαγειρική είναι πάντα μια περιπέτεια. Αληθείς. Καταλήξαμε να γελάμε γι' αυτό και αξιοποιήσαμε στο έπακρο την κατάσταση. Αυτό είναι το πνεύμα. Το τελευταίο πιάτο βγήκε εντάξει. Παραδόξως, ναι. Ήταν νόστιμο, παρά το χάος. Βλέπω, μερικές φορές οι πιο βρώμικες στιγμές οδηγούν στις καλύτερες αναμνήσεις. Έχεις δίκιο. Δεν θα ξεχάσω ποτέ εκείνη τη μέρα στην κουζίνα. Μάθημα 11. Lost and Found. Εντάξει, θα σας ενημερώσω αν βρούμε πορτοφόλι που να ταιριάζει με αυτή την περιγραφή. Ευχαριστώ πολύ. Επαναλαμβάνω τα βήματά μου όλη μέρα, αλλά δεν έχω τύχει μέχρι στιγμής. Μην ανησυχείτε, θα κάνουμε το καλύτερο δυνατό για να το εντοπίσουμε. Μπορείτε να επιβεβαιώσετε το χρώμα και τυχόν διακριτικά χαρακτηριστικά. Είναι ένα καφέ δερμάτινο πορτοφόλι με μια μικρή γρατσουνιά στο μπροστινό μέρος. Έχει και τα αρχικά μου χαραγμένα. Κατάλαβα. Θα παρακολουθούμε και θα ελέγχουμε τα χαμένα και τα αρχεία μας. Εκτιμώ πραγματικά τη βοήθειά σας. Έχει μερικά σημαντικά έγγραφα μέσα. Καταλαβαίνουμε πόσο αγχωτικό μπορεί να είναι αυτό. Θα επικοινωνήσουμε μαζί σας μόλις έχουμε οποιασδήποτε ενημερώσεις. Σας ευχαριστώ και πάλι. Σταυρωμένα δάχτυλα εμφανίζεται σύντομα. Κανένα πρόβλημα. Είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε. Μάθημα 12. Εξερευνώντας το μονοπάτι της μάγισσας. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Το μονοπάτι των μαγισσών. Σκέφτομαι να εξερευνήσω ένα κοντινό μονοπάτι αυτό το Σαββατοκύριακο. Το μονοπάτι των μαγισσών είναι συναρπαστικό. Είναι γεμάτο ιστορία και τρομακτικούς θρύλους. Πραγματικά, δεν ήξερα ότι είχε τέτοια ιστορία. Ποιο είναι το πιο ενδιαφέρον κομμάτι? Υπάρχουν παλιοί δείκτες κατά μήκος του μονοπατιού που λένε ιστορίες για τις δίκες μαγισσών από αιώνες πριν. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Λατρεύω τα μονοπάτια που έχουν ιστορικό στοιχείο σε αυτά. Πρέπει οπωσδήποτε να το ελέγξετε. Απλώς φέρτε ένα καλό ζευγάρι παπούτσια και ίσως έναν φακό. Ένας φακός. Είναι τόσο σκοτεινό. Ορισμένα μέρη είναι σκιασμένα και προσθέτει στην ατμόσφαιρα. Θα νιώσετε σαν να κάνετε ένα βήμα πίσω στο χρόνο. Τώρα είμαι ακόμα πιο ενθουσιασμένος. Ευχαριστώ για τις συμβουλές. Μάθημα 13. Διατηρήστε κίνητρα. Θα το θυμάμαι.
Έχετε κάποιες προτάσεις για να παραμείνετε παρακινημένοι κατά τη διάρκεια της διαδικασίας? Απολύτως. Ο καθορισμός μικρών, εφικτών στόχων μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Αυτό είναι λογικό. Το να το χωρίσεις σε μικρότερα βήματα είναι λιγότερο συντριπτικό. Ακριβώς. Και μην ξεχνάτε να γιορτάζετε την πρόοδό σας, όσο μικρή κι αν είναι. Μου αρέσει αυτή η ιδέα. Είναι εύκολο να επικεντρωθείς στο τελικό στόχο και να ξεχάσεις τις μικρές νίκες. Επίσης, βρείτε μια ρουτίνα που σας ταιριάζει και επιμείνετε σε αυτήν. Η συνέπεια είναι το κλειδί. Θα το δοκιμάσω. Τι γίνεται όταν χτυπάτε ένα τραχή έμπλαστρο? Κάντε ένα διάλειμμα, αλλά μην τα παρατάτε. Μερικές φορές το να απομακρυνθείς για λίγο σε βοηθά να επιστρέψεις πιο δυνατός. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Νιώθω πιο έτοιμος να το αντιμετωπίσω τώρα. Μάθημα 14. Δικαιώματα του κατηγορουμένου. Τα δικαιώματα των κατηγορουμένων στις αγγλόφωνες χώρες είναι αρκετά ολοκληρωμένα. Ναι, είναι. Όλοι έχουν δικαίωμα σε δίκαιη δίκη και νομική εκπροσώπηση. Είναι σημαντικό να διασφαλιστεί η απονομή δικαιοσύνης με παράλληλη προστασία των ατομικών δικαιωμάτων. Ακριβώς. Το τεκμήριο αθωότητας μέχρι αποδείξεως της ενοχής αποτελεί ακρογωνιαίο λίθο του νομικού συστήματος. Έχω ακούσει για το δικαίωμα στη σιωπή. Πώς λειτουργεί αυτό στην πράξη? Σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να απαντήσετε σε ερωτήσεις που θα μπορούσαν να σας ενοχοποιήσουν. Είναι μια βασική προστασία. Αυτό είναι συναρπαστικό. Είναι εκπληκτικό πως αυτά τα δικαιώματα έχουν εξελιχθεί με την πάροδο του χρόνου. Έχουν σχεδιαστεί για να εξισορροπούν τη δύναμη μεταξύ του κράτους και του ατόμου. Είναι ένα σύστημα που προσπαθεί για δικαιοσύνη, ακόμα και αν δεν είναι τέλειο. Μάθημα 15. Ένα νέο δωμάτιο. Υπάρχει κάτι άλλο που μπορούμε να κάνουμε? Ελπίζω να έχω έτοιμο το νέο δωμάτιο σύντομα. Είναι υπέροχο να το ακούς. Ίσως αρχίσουμε να σχεδιάζουμε πώς θα το διακοσμήσουμε. Το ίδιο σκεφτόμουν. Μια φρέσκια στρώση χρώματος θα έκανε μεγάλη διαφορά. Οριστικά. Τι χρώμα σκεφτόσουν? Κάτι φωτεινό και χαρούμενο. Ίσως ένα γαλάζιο ή απαλό πράσινο. Κάτι ηρεμιστικό αλλά ελκυστικό. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Θα μπορούσαμε να προσθέσουμε μερικά φυτά για να δώσουμε μια φυσική πινελιά. Τέλειος. Θα αισθανθείς σαν ένας εντελώς νέος χώρος μόλις ολοκληρωθεί. Ανυπομονώ να το δω. Ας το κάνουμε έναν άνετο και λειτουργικό χώρο. Σύμφωνος. Αυτό θα είναι ένα διασκεδαστικό έργο. Μάθημα 16. Το ταξίδι ενός τραγουδοποιού. Έγινε επιχειρηματίας και για ένα διάστημα εργάστηκε ως λογιστής. Όμως όλος ο ελεύθερος χρόνος του περνούσε γράφοντας τραγούδια. Αυτό είναι καταπληκτικό. Είναι ενθαρρυντικό πως εξισορρόπησε το πάθος του με την καθημερινή του δουλειά. Αληθής. Δείχνει πως η αφοσίωση μπορεί να οδηγήσει σε απίστευτα επιτεύγματα. Ξέρεις αν κάποιο τραγούδι του έγινε γνωστό? Ναι, μερικοί από αυτούς το έκαναν. Έβαλε την καρδιά του στη μουσική του και απέδωσε. Είναι μια υπενθύμηση να μην εγκαταλείπετε ποτέ τα όνειρά σας, ανεξάρτητα από το πόσο πολύ άσχολη είναι η ζωή. Απολύτως. Η ιστορία του είναι μια απόδειξη της δύναμης της επιμονής. Αναρωτιέμαι αν φανταζόταν ποτέ πόσο μακριά θα έφτανε η μουσική του. Μάλλον όχι, αλλά αυτή είναι η ομορφιά του να ακολουθείς το πάθος σου. Μάθημα 17. Η κληρονομιά του Κάρβερ.
Η Κόρβαρ ανέπτυξε επίσης μια νέα ποικιλία βαμβακιού. Έλαβε πολλά βραβεία για την προσφορά του. Αυτό είναι απίστευτο. Το έργο του πρέπει να είχε τεράστιο αντίκτυπο στη γεωργία. Το έκανε. Ήταν πρωτοπόρος στην έβρεση νέων χρήσεων για καλλιέργειες και στη βελτίωση των γεωργικών τεχνικών. Έχω ακούσει για τη δουλειά του με τα φιστίκια. Ήταν και αυτό μέρος της έρευνάς του. Ναι, ανακάλυψε εκατοντάδες χρήσεις για τα φιστίκια, από τρόφιμα μέχρι βιομηχανικά προϊόντα. Η αφοσίωσή του στην επιστήμη και η βοήθεια προς τους άλλους είναι πραγματικά εμπνευσμένη. Πίστευε στη χρήση της γνώσης για να κάνει τον κόσμο καλύτερο. Είναι εκπληκτικό πως η δουλειά ενός ατόμου μπορεί να έχει τόσο διαρκή αντίκτυπο. Η κληρονομιά του συνεχίζει να εμπνέει επιστήμονες και αγρότες σήμερα. Μάθημα 18. Δείπνο πότλακ. Τι πιστεύεις, είμαι αρκετά ανοιχτός σε οτιδήποτε. Ίσως θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα δείπνο σε στυλ πότλακ. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ο καθένας μπορεί να φέρει το αγαπημένο του πιάτο και θα έχουμε ποικιλία φαγητών. Ακριβώς. Παίρνει την πίεση από ένα άτομο για να μαγειρέψει τα πάντα. Επιπλέον, είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος για να δοκιμάσετε νέες συνταγές και να μοιραστείτε τις αγαπημένες μας. Θα φέρω τα διάσημα λαζάνια μου. Τι γίνεται με εσάς? Θα φτιάξω ένα επιδόρπιο, και ίσως ένα κέικ σοκολάτας ή μερικά μπισκότα. Ακούγεται νόστιμο. Θα πρέπει να προσκαλέσουμε μερικούς ακόμα φίλους για να το κάνουμε μια πραγματική γιορτή. Σύμφωνος. Όσο περισσότερο, τόσο το καλύτερο. Ας ορίσουμε μια ημερομηνία και ας αρχίσουμε να προγραμματίζουμε. Αυτό θα είναι τόσο διασκεδαστικό. Δεν μπορώ να περιμένω. Μάθημα 19. Οπτικά για ευρήματα. Η χρήση οπτικών για να υποστηρίξετε τα ευρήματά σας είναι μια καλή ιδέα. Τα γραφήματα θα μπορούσαν να κάνουν τα δεδομένα πιο ξεκάθαρα. Απολύτως. Τα οπτικά στοιχεία βοηθούν τους ανθρώπους να κατανοούν πιο εύκολα σύνθετες πληροφορίες. Πιστεύετε ότι πρέπει να συμπεριλάβουμε γραφήματα πίτα σε γραφήματα ράβδων? Και τα δύο θα μπορούσαν να λειτουργήσουν, ανάλογα με τα δεδομένα. Τα γραφήματα πίτας είναι εξαιρετικά για ποσοστά και τα γραφήματα ράβδων για συγκρίσεις. Αυτό είναι λογικό. Θα πρέπει επίσης να προσθέσουμε λίγο χρώμα για να το κάνουμε πιο ελκυστικό. Καλό σημείο. Μια καλά σχεδιασμένη παρουσίαση μπορεί πραγματικά να τραβήξει την προσοχή του κοινού. Ας συγκεντρώσουμε πρώτα όλα τα δεδομένα και, στη συνέχεια, ας αποφασίσουμε ποια οπτικά στοιχεία λειτουργούν καλύτερα. Σύμφωνος. Αυτό θα κάνει τα ευρήματά μας πολύ πιο αποτελεσματικά. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως συνδυάζονται όλα. Μάθημα 20. Χτίζοντας ένα σπίτι στο λιβάδι. Έχτισε το σπίτι του στο λιβάδι με κορμούς που είχε τραβήξει από το βυθό του κολπίσκου. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Πρέπει να χρειάστηκε πολύ σκληρή δουλειά και αποφασιστικότητα. Το έκανε. Ένας από τους κοντινούς απίκους το βοήθησε και έχτισαν επίσης έναν στάβλο από κορμούς. Είναι εκπληκτικό πως οι κοινότητες ενώθηκαν για να βοηθήσουν η μία την άλλη τότε. Ναι, ήταν μια εποχή που οι άνθρωποι βασίζονταν ο ένας στον άλλο για να επιβιώσουν και να ευδοκιμήσουν. Δεν μπορώ να φανταστώ πόσο δύσκολο πρέπει να ήταν να χτίσεις τα πάντα από την αρχή. Είναι απόδειξη της ανθεκτικότητας και της επινοητικότητάς τους. Ιστορίες σαν αυτές μας θυμίζουν τη σημασία της ομαδικής εργασίας και της επιμονής. Απολύτως. Έφτιαξαν περισσότερα από απλά σπίτια, έχτισαν μια κληρονομιά. Μάθημα 21. Σχέδια πεζοπορίας. Άκουσα ότι αγαπάς την πεζοπορία. Αναζητώ κάποιον για να εξερευνήσω τα μονοπάτια μαζί του.
Αυτό είναι υπέροχο. Ήθελα να προγραμματίσω ένα ταξίδι, αλλά δεν είχα κανέναν να πάω. Πρέπει οπωσδήποτε να ανταλλάξουμε αριθμούς και να οργανώσουμε κάτι σύντομα. Θα μου άρεσε αυτό. Υπάρχει ένα όμορφο μονοπάτι κοντά που ήθελα να δοκιμάσω. Τέλειος. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με αυτό και στη συνέχεια να σχεδιάσουμε μεγαλύτερα ταξίδια αν πάει καλά. Ακούγεται σαν σχέδιο. Θα φέρω και την κάμερά μου, οι απόψεις υποτίθεται ότι είναι εκπληκτικές. Θα ετοιμάσω μερικά σνακ και νερό. Θα το φτιάξουμε μια μέρα. Αυτό θα είναι τόσο διασκεδαστικό. Το ανυπομονώ ήδη. Και εγώ επίσης. Ας το κάνουμε σύντομα. Μάθημα 22, τεχνικά προβλήματα. Λειτουργεί η συσκευή σας. Ίσως πρέπει να το ξεκινήσετε και να προσπαθήσετε ξανά. Το δοκίμασα ήδη, αλλά και πάλι δεν ανταποκρίνεται. Είναι τόσο απογοητευτικό. Έχετε ελέγξει αν υπάρχει ενημέρωση σφάλμα που προκαλεί το πρόβλημα? Ναι, το έκανα. Όλα φαίνονται ενημερωμένα, αλλά ακόμα δεν λειτουργούν σωστά. Ίσως η επανεκκίνηση να βοηθήσει. Μερικές φορές αυτό διορθώνει το πρόβλημα. Θα το δοκιμάσω. Ευχαριστώ για την πρόταση. Κανένα πρόβλημα. Εάν αυτό δεν λειτουργήσει, μπορούμε να αναζητήσουμε μερικές συμβουλές αντιμετώπισης προβλημάτων στο διαδίκτυο. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Η τεχνολογία μπορεί να είναι τόσο δύσκολη μερικές φορές. Πραγματικά μπορεί. Ας το καταλάβουμε αυτό μαζί. Μάθημα 23, εκμάθηση νέων δεξιοτήτων. Έχω παρακολουθήσει μαθήματα κωδικοποίησης και φωτογραφίας πρόσφατα. Ήταν ένας πολύ καλός τρόπος για να μάθετε νέες δεξιότητες. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Έχω δοκιμάσει και φωτογραφία, αλλά είμαι ακόμα αρχάριος. Όλα είναι θέμα εξάσκησης. Όσο περισσότερο το κάνετε, τόσο καλύτερα θα γίνετε. Αληθής. Έχω πειραματιστεί με διαφορετικές γωνίες και φωτισμό. Αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος για να μάθετε. Η κωδικοποίηση ήταν πρόκληση αλλά με ανταμείβει. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω την κωδικοποίηση. Ίσως εγγραφώ σε ένα μάθημα σύντομα. Θα έπρεπε. Είναι μια πολύτιμη δεξιότητα και υπάρχουν τόσοι πολλοί διαθέσιμοι πόροι. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Θα το κοιτάξω. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε συμβουλές για να ξεκινήσετε. Μάθημα 24, ανακαλύπτοντας το στυλ. Ανακάλυψα το δικό μου μοναδικό στυλ μέσω δοκιμής και λάθους. Ήταν ένα διασκεδαστικό ταξίδι. Αυτό είναι υπέροχο. Η έβρεση του στυλ σας μπορεί να είναι μια τόσο ικανοποιητική εμπειρία. Είναι πραγματικά. Έχω πειραματιστεί με διαφορετικές εμφανίσεις και τελικά βρήκα αυτό που είναι σωστό. Ακόμα εξερευνώ το δικό μου. Μερικές φορές νιώθω σαν να είμαι παντού. Αυτό είναι μέρος της διαδικασίας. Τελικά θα το περιορίσετε σε αυτό που σας ταιριάζει καλύτερα. Το ελπίζω. Είναι εμπνευσμένο να ακούς πως το έχεις καταλάβει. Απλώς συνεχίστε να δοκιμάζετε νέα πράγματα. Θα το μάθετε όταν το βρείτε. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Θα συνεχίσω να πειραματίζομαι και να δω που με βγάλει. Το έχεις αυτό. Το στυλ είναι να εκφραστείς. Μάθημα 25, φυτά και διάθεση. Η προσθήκη φυτών στο δωμάτιο είναι μια καλή απόφαση. Ενισχύουν επίσης τη διάθεση και μειώνουν τα επίπεδα στρες. Το έχω ακούσει και αυτό.
Κάνουν τον χώρο να νιώθει πιο ζωντανός και φιλόξενος. Ακριβώς. Παρατήρησα διαφορά στην ενέργειά μου από τότε που πρόσθεσα μερικές στο χώρο εργασίας μου. Τι είδους φυτά έχετε? Σκέφτομαι να πάρω κάτι με χαμηλή συντήρηση. Έχω ένα φυτό φιδιού και ένα πόθο. Είναι και τα δύο εύκολα στη φροντίδα και ευδοκιμούν σε εσωτερικούς χώρους. Ακούγονται τέλεια. Θα ξεκινήσω με ένα και θα δω πώς θα πάει. Φοβερή ιδέα. Θα λατρέψετε πως φωτίζουν το δωμάτιο. Είμαι ενθουσιασμένος να το δοκιμάσω. Ευχαριστώ για τις προτάσεις. Οποτεδήποτε. Πείτε μου πώς λειτουργεί για εσάς. Μάθημα 26. Αγάπη για τα βιβλία. Μου άρεσαν τα βιβλία από τότε που ήμουν πολύ μικρή. Η μητέρα μου λέει ότι το διάβασμα είναι μια καλή συνήθεια. Αυτό είναι υπέροχο. Το διάβασμα έχει τόσα πολλά ωφέλη, ειδικά για το μυαλό. Είναι ο αγαπημένος μου τρόπος να χαλαρώνω και να ξεφεύγω σε διαφορετικούς κόσμους. Έχετε κάποιο αγαπημένο είδος ή συγγραφέα? Λατρεύω τα μυθιστορήματα μυστηρίου. Η Αγκάθα Κρίστη είναι από τις αγαπημένες μου. Είμαι περισσότερο στην ιστορική μυθοπλασία. Είναι συναρπαστικό να μαθαίνεις για διαφορετικές χρονικές περιόδους. Είναι επίσης ένα υπέροχο είδος. Ίσως μπορέσουμε να ανταλλάξουμε βιβλία κάποια στιγμή. Θα μου άρεσε αυτό. Είναι πάντα διασκεδαστικό να μοιράζεσαι συστάσεις. Ας το κάνουμε κανονικό. Το διάβασμα είναι καλύτερο όταν μπορείς να το συζητήσεις με κάποιον. Μάθημα 27. Ερευνώντας πανεπιστήμια. Έχετε αποφασίσει ακόμα για πανεπιστήμιο? Όχι ακόμα, αλλά έχω κάνει έρευνα σε διάφορα πανεπιστήμια και συγκρίνω τα προγράμματά τους. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Τι ψάχνετε σε ένα πρόγραμμα? Θέλω κάτι που προσφέρει πρακτική εμπειρία και έχει ισχυρή φήμη στον τομέα μου. Αυτοί είναι σημαντικοί παράγοντες. Έχετε επισκεφθεί κάποια πανεπιστημιούπολη? Όχι ακόμα, αλλά σκοπεύω να προγραμματίσω κάποιες περιοδίες σύντομα. Αυτό θα σας βοηθήσει να αποκτήσετε μια αίσθηση για το περιβάλλον. Είναι μια μεγάλη απόφαση. Είναι πραγματικά. Θέλω να βεβαιωθώ ότι θα επιλέξω το σωστό μέρος για μένα. Κάνεις όλα τα σωστά πράγματα. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε κάποια συμβουλή. Μάθημα 28. Αξιοποιώντας το στο έπακρο. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζουμε. Υπάρχουν συμβουλές για το πώς να το αξιοποιήσετε στο έπακρο. Οριστικά. Ξεκινήστε βάζοντας ξεκάθαρους στόχους και σπάζοντάς τους σε μικρότερα βήματα. Αυτό είναι λογικό. Είναι πιο εύκολο να παραμείνει συγκεντρωμένος έτσι. Επίσης, επωφεληθείτε από όλους τους διαθέσιμους πόρους. Μη φοβάστε να ζητήσετε βοήθεια. Καλό σημείο. Θα φροντίσω να χρησιμοποιήσω μικρόν με τόνο τι έχω στη διάθεσή μου. Και μην ξεχάσετε να γιορτάσετε την πρόοδό σας στην πορεία. Θα το έχω υπόψη μου. Είναι σημαντικό να έχετε κίνητρο. Ακριβώς. Το έχεις αυτό. Απλώς κάντε το ένα βήμα τη φορά. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Τώρα νιώθω μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση. Μάθημα 29. Οδηγίες δωρεών. Συνήθως δέχονται ρούχα που χρησιμοποιούνται ήπια στο κέντρο δωρεών. Ναι, το κάνουν. Πάντα ψάχνουν για αντικείμενα σε καλή κατάσταση. Αυτό είναι υπέροχο. Υπάρχει κάτι που δεν δέχονται. Συνήθως δεν παίρνουν κατεστραμμένα ή πολύ φθαρμένα αντικείμενα.
Είναι καλύτερο να ελέγξετε τις οδηγίες τους. Θα βεβαιωθώ ότι όλα είναι καθαρά και σε καλή κατάσταση πριν κάνω δωρεά. Αυτό σε σκέφτεται. Θα το εκτιμήσουν. Έχω επίσης μερικά βιβλία και είδη σπιτιού. Τα παίρνουν αυτά? Ναι, το κάνουν. Απλώς βεβαιωθείτε ότι είναι επίσης σε καλή κατάσταση. Τέλειος. Θα τα οργανώσω όλα και θα τα αφήσω αυτό το Σαββατοκύριακο. Μάθημα 30. Σχέδια γεύματος. Εντάξει, νομίζω ότι θα πάω για μια σαλάτα κοτόπουλου. Αυτό ακούγεται νόστιμο. Ας βρούμε ένα καφέ και ας πιάσουμε ένα τραπέζι. Υπάρχει ένα ωραίο σημείο ακριβώς στη γωνία. Έχουν εξαιρετικές κριτικές. Τέλειος. Έχω διάθεση για κάτι ελαφρύ και φρέσκο. Και εγώ επίσης. Ήταν μια κουραστική μέρα, οπότε ένα καλό γεύμα θα πετύχει. Σύμφωνος. Ας κάνουμε ένα χαλαρωτικό διάλειμμα πριν επιστρέψουμε στη δουλειά. Ακούγεται σαν σχέδιο. Θα σε κεράσω αυτή τη φορά. Είναι τόσο ευγενικό εκ μέρους σου. Θα πάρω το επόμενο. Συμφωνία. Ας κατευθυνθούμε και ας απολαύσουμε το μεσημεριανό μας. Μάθημα 31. Καμποτζιανές λιχουδιές. Έχετε δοκιμάσει ποτέ την κουζίνα της Καμπότζης? Άκουσα το ψάρι κάρι τους είναι απολύτως νόστιμο. Ναι, έχω. Το κάρι ψαριού μακ είναι πλούσιο και γευστικό, με τέλειο μείγμα μπαχαρικών και γάλακτος καρύδας. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Τι γίνεται με την κλειδαριά καρβέλη? Έχω ακούσει ότι είναι ένα άλλο παραδοσιακό πιάτο που αξίζει να δοκιμάσετε. Η κλειδαριά με καρβέλι είναι απίστευτη. Είναι ένα είδος σαλάτας που φτιάχνεται με άνθη μπανάνας, βότανα και ένα πικάντικο ντρέσιν. Λατρεύω το πως το φαγητό της Καμπότζης συνδυάζει φρέσκα υλικά με τολμηρές γεύσεις. Ξέρετε πως προετοιμάζουν το ψάρι κάρι? Συνήθως φτιάχνεται με ψάρια γλυκού νερού, κουρκουμά, λεμονόχορτο και κρόουν, που είναι μια παραδοσιακή πάστα μπαχαρικών της Καμπότζης. Αυτό ακούγεται τόσο μοναδικό. Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ την Καμπότζη κάποια μέρα για να δοκιμάσω αυτά τα πιάτα στο αυθεντικό τους περιβάλλον. Θα έπρεπε. Το φαγητό του δρόμου εκεί είναι επίσης φανταστικό και οι ντόπιοι είναι τόσο φιλόξενοι. Σίγουρα θα το προσθέσω στη λίστα ταξιδιών μου. Ίσως μπορούμε ακόμη και να παρακολουθήσουμε ένα μάθημα μαγειρικής για να μάθουμε πώς να φτιάχνουμε αυτά τα πιάτα. Μάθημα 32. Σχέδια μαγειρικής. Να αρχίσουμε να μαγειρεύουμε μαζί. Νομίζω ότι θα ήταν ένας διασκεδαστικός τρόπος να περάσετε χρόνο. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Τι θα λέγατε για αυτό το βράδυ της Παρασκευής? Μπορούμε να προσπαθήσουμε να φτιάξουμε κάτι νέο. Τέλειος. Έχετε κάποιες συνταγές στο μυαλό σας ή πρέπει να ψάξουμε κάτι στο διαδίκτυο? Ήθελα να δοκιμάσω να φτιάξω σπιτικά ζυμαρικά. Είναι λίγο δύσκολο, αλλά αξίζει τον κόπο. Τα σπιτικά ζυμαρικά ακούγονται νόστιμα. Μπορούμε να το συνδυάσουμε με μια απλή σάλτσα ντομάτας και λίγο σκορδόψωμο. Ναι, και ίσως μια φρέσκια σαλάτα στο πλάι. Θα φέρω τα συστατικά αν χειριστείτε τη ρύθμιση της κουζίνας. Συμφωνία. Θα φροντίσω όλα να είναι έτοιμα μέχρι την Παρασκευή. Θα είναι μια διασκεδαστική περιπέτεια μαγειρικής. Το ανυπομονώ. Το να μαγειρεύετε μαζί είναι πάντα πιο ευχάριστο από το να το κάνετε μόνοι. Σύμφωνος. Επιπλέον, θα έχουμε ένα νόστιμο γεύμα για να το απολαύσουμε στο τέλος.